μιλάμε ότι μπροστά μου ο Νίκολας είναι μπαρμπέρης. Λοιπόν, κάτσε μια στιγμούλα να σε φτιάξω εγώ αμέσως. Σιγά, θα με πνίξεις. Κάτσε κυρία Λίτσα, κάτσε γιατί έχω σημαντικό σου έχω. Λοιπόν, εσένα έτσι όπως σε βλέπω, πρέπει να σου κάνω ένα πάρα πολύ εξαντρίκ look. Ναι! Νομίζω ότι ένα προχωρημένο χτένισμα θα σε σώσει. Γιατί? Γιατί όλοι θα κοιτάνε το χτένισμα και δεν βλέπουν το χάλι. Πίσω πράγματι είναι εντυπωσιάσιο. Τι σου οφείλω, Ελενίτσα? Έλα μου εντάξει τι μου οφείλεις τώρα, φίλες, είμαστε 20.000. 20.000? Μα εσύ είσαι πολύ ακριβή. Σε παρακαλώ κυρία Νίτσα, εγώ δεν είμαι οποιαδήποτε κομμότρια. Εγώ με το χτένισμά μου αξιοποιώ τον τύπο του ασθενούς. Του καθενούς. Άντε χαλάει. Αρκεί να ρέψω. Να το δω. Γεια! Στο καλό κουκλάρα μου, στο καλό. Γυρίσει το Φραγκενστάιν! Τι πάθατε κύριε καθηγητά? Ρωτάς και τι έπαθα. Ήσουν πίσω στραβοκειμένη, πήγε έβαλε στο δάχτυλο στην πρίζα και σου σκότθηκε το πανί. Τι γρήγορα, λέει τη στίχα άγγελο. Ή μήπως καβάνισες μια, πώς λένε, ενδούρο, ραλιά. Δεν σας αρέσει